Θα μπορούσαμε να είμαστε λιγότερο επιπόλαιοι, θα έχουμε καθαρίσει πολύ πιο νωρίς το παιχνίδι. Υπήρχαν κάποιες αφήξεις συνθήκες σήμερα, αλλά υπήρχε αρκετός αέρας. Είχαμε να δώσουμε διάφορα για τους αστυνομικούς δεν προβληματικές φάσεις που δημιουργήθηκαν τα γκολ για τον αγώνα. Αλλά έτσι στο ποδόσφαιρο υπάρχουν συγκεκριμένες φορές οι οποίες θα έπρεπε να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, να μην πάμε τόσο από τα γκολ. Στο τέλος όμως μένουμε με την ευχαρίστηση ότι κερδίσαμε. Παναλαμβάνω, παίξαμε αρκετά καλά και περιμένουμε ανάλογη συνέχεια. Υπάρχει κάποιος προβληματισμός ότι σε κάθε μάτς δεχόμαστε γκολ? Σίγουρα όταν σε κάθε μάτς δέχεσαι γκολ, αυτό σε προβληματίζει. Και ειδικά σήμερα που δεχτήκαμε τόσο κουτά γκολ. Γι' αυτό είναι τα παιδιά, γι' αυτό είμαστε εμείς, να δουλεύουμε πάνω στα λάθη μας, να τα διορθώνουμε, να μην τα επαναλαμβάνουμε και να μπορούμε στα επόμενα παιχνίδια να είμαστε τουλάχιστον πιο συγκεντρωμένοι στην άμυνα, να μην δεχόμαστε τόσο εύκολα γκολ.